αν βγούμε έξω και περπατήσουμε τώρα στους δρόμους της πόλης μας, το πιο πιθανό είναι ότι θα ακούσουμε κορναρίσματα, ήχους από κινητά τηλέφωνα ή τη μουσική από τα κλαμπ και τα μπαρ και τα καφέ της πόλης, σωστά. Αν όμως περπατούσαμε στην ίδια ακριβώς πόλη, στους ίδιους δρόμους, ακριβώς έναν αιώνα πριν, θα ακούγαμε άλλους ήχους, διαφορετικούς, πιο φυσικούς και πιο ανθρώπινους. Μέσα από αυτούς τους ήχους και μαζί και με επαγγέλματα, πλανόδια που σήμερα έχουν σχεδόν εξαφανιστεί, θα σας ταξιδέψω σε μια Αθήνα που μπορεί να την ξέρετε ή και να μην την έχετε συναντήσει ποτέ. Τι λέτε, πάμε? Πάμε! Αθήνα, Αθήνα, χάρα της γης και της αυγής. Και πράγματι, αν την αυγή, τα χαράματα στις αρχές του 1900 βγαίνατε έξω στην Αθήνα, τον πρώτο μικροπολιτή που θα συναντούσατε ήταν ο Κουλουράς ή Σιμιτιτζής. Αυτοί τρέχανε, γύρω στους 25 με 30 ήταν τότε, στους φούρνους του ψηρή για να γεμίσουν τις βέργες τους ή τις τάβλες τους με φρεσκοψημένα κουλούρια, τα οποία θα κουβαλούσαν εφάνταστα πάνω στο κεφάλι τους και παίρνανε τους δρόμους. Πού τους έχανες, πού τους έβρισκες, τις καθημερινές έξω από τα σχολεία, τις Κυριακές έξω από τις εκκλησίες και στις κεντρικές πλατείες της πόλης μας. Οι Σιμιτιτζίδες δεν ήταν Αθηναίοι, ήταν οι Ηπειρώτες που ερχόντουσαν το χειμώνα συνήθως στην Αθήνα για να πουλήσουν το εμπόρευμά τους και έφεραν μαζί και την τέχνη τους. Έτσι λοιπόν η πόλη μας γνώρισε το κουλούρι της Θεσσαλονίκης μέσα από Ηπειρώτες τεχνίτες. Άλλοι που ερχόντουσαν πάλι στην Αθήνα εποχιακά για να δουλέψουν στους δρόμους της πρωτεύουσας ήταν οι Καστανάδες. Από τη Θεσσαλία ερχόντουσαν το φθινόπωρο ή το χειμώνα. Έστειναν τη φουφού με τα ζεστά κάρβουνα έξω από τους κινηματογράφους της πόλης. Έτσι λοιπόν όταν οι Αθηναίοι έβγαιναν μέσα στον κρύο αέρα, η μυρωδιά από τα φρεσκοψημένα κάστανα ανακατευότανε στα ρουθούνια τους και δεν μπορούσαν να αντισταθούν και να μην αγοράσουν ένα κόνο από εφημερίδα με λίγα φρεσκοψημένα κάστανα μέσα και τα πλήρωναν αδρά. Έτσι λοιπόν οι Καστανάδες έως το 1950 θεωρούνταν το πιο προσοδοφόρο επάγγελμα στους δρόμους της Αθήνας. Δεν φαντάζομαι. Δεν ήταν όμως όλοι οι Αθηναίοι αρκετά ευκατάστατοι για να αγοράσουν κάστανα, γι' αυτό υπήρχαν και οι ξηροκαρπάδες. Ήταν τα πιο φθηνά και οικονομικά σνακ της Αθήνας, οι ξηροί καρποί, στραγάλια, σταφίδες ή πασατέμπος, για να περνάει η ώρα στο παγκάκι. Και καθώς οι φωνές αυτών των μικροπολιτών ακούγονταν στις γειτονιές της πόλης, κάποτε ίσως να σταματήσουμε για να ακούσουμε ένα μουσικό όργανο που πρώτη φορά θα ακούγαμε. Πρώτη φορά ίσως τα βλέπαμε κιόλας. Ήταν η λατέρνα με το λατερνατζί. Η λατέρνα πρωτοανακαλύφθηκε στην Κωνσταντινούπολη το 1855. Από εκεί πέρασε στη Σμύρνη, στη Θεσσαλονίκη και ύστερα στα υπόλοιπα αστικά κέντρα, στην Αθήνα και στον Πειραιά. Ο λατερνατζής κουβαλούσε αυτό το αυτόματο μουσικό όργανο στην πλάτη του. Δεν ήταν Spotify και YouTube, ερχόταν με μόχθο η μουσική στο σπίτι. Την έστεινε έξω από τα μεγάλα αστικά σπίτια. Η λατέρνα ίσως είναι το μουσικό όργανο που είναι συμφασμένο με την αστική ζωή της Αθήνας όσο κανένα άλλο. Ο λατερνατζής γυρνούσε τη μανιβέλα και τα βάλς, τα ταγκό ή τα λαϊκά τραγούδια έκαναν τους Αθηναίους να ανοίξουν τα παράθυρα, να ακούσουν, να χαμογελάσουν, να σιγοτραγουδήσουν και ύστερα να μαζέψουν λίγα κέρματα, να τα δέσουν σε ένα χαρτάκι και να τα πετάξουν στον τεφιτζή, που ήταν υπεύθυνος για να μαζεύει το μεροκάματο της λατέρνας. Οι λατερνατζίδες ήταν έξυπνοι επιχειρηματίες και έτσι συνεργάζονταν συχνά με άλλους πλανόδιους επαγγελματίες που δεν ήταν άλλοι από τους φωτογράφους. Γιατί η αστική ζωή της Αθήνας πλήρωνε αδρά για να φωτογραφηθεί με φόντο τη λατέρνα. Τους ήχους όμως της λατέρνας συνήθως στις γειτονιές της πόλης τις σταματούσαν μικρά παιδιά, φτωχά, ξυπόλυτα, που έτρεχαν στους δρόμους για να βγάλουν το μεροκάματο. Με ένα κασελάκι, λίγες βούρτσες και αυτά που λουστράρανε, τα βερνίκια τους, για να λουστράρουν τα παπούτσια των Αθηναίων. Οι μικροί λούστροι που τη διάρκεια του Μεσοπολέμου ήταν οι ουραγοί ίσως της οικονομίας και κατάφεραν έτσι να επιβιώσουν αυτά τα μικρά φτωχά ορφανά παιδιά σε αυτά τα δύσκολα χρόνια.
Οι λούστροι όμως, εξαιτίας της φτώχειας τους, έγιναν και οι πρώτοι ταχυδρόμοι. Γιατί πήγαιναν και μετέφεραν παράνομα, έναντι μιας μικρής χρηματικής αμοιβής, ερωτικά ρεβασάκια ή παράνομα μηνύματα σε μια πόλη που η ελευθερία του λόγου δεν ήταν και τόσο δεδομένη όσο είναι σήμερα. Ο μόνος που μπορούσε να κάνει την πόλη να σωπάσει ήταν ο Μασίστας, ο σούπερ ήρωας της εποχής. Ούτε τηλεόραση, ούτε μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Όμως οι Μασίστες ήταν διάσημοι γιατί μπορούσαν να λυγίσουν ευέργειες με το λαιμό τους, να σπάσουν μεγάλες πέτρες με το κούτελό τους ή ακόμα και να τραβήξουν αυτοκίνητα με τα δόντια τους. Τους ξέρουμε ακόμα και σήμερα τα ονόματά τους. Ο Κουταλιανός, ο Σαμσόν, ίσως τις γνωρίζουμε. Αυτή ήταν η Αθήνα. Μία πόλη που μοσχομυρίζει ακόμα και σήμερα, φρεσκοψημένο κουλούρι. Ακόμα και σήμερα που η Λατέρνα δεν έχει πια, οι λούστροι αλλά και οι Μασίστες δεν υπάρχουν. Όμως εύχομαι μέσα από αυτό το εμπορικό να μπορέσατε κι εσείς να απολαύσετε αυτό το ταξίδι και ίσως αν βγείτε τώρα έξω να περπατήσετε, κάτι να σας θυμίσει αυτούς τους ήχους μιας Αθήνας που πέρασε αλλά δεν ξεχάστηκε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.